Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση της Υπηρεσίας Ιστορίας Ναυτικού με θέμα την παρουσίαση ενός καινούργιου βιβλίου, το οποίο έγραψε ο ναύαρχος Γιάννης Δαμουλάτης, το εξέδωσε η υπηρεσία μας και ασχολείται με τον Κώτη Δαμουλάτη, ο οποίος σε στιγμές δύσκολες για το ελληνικό ναυτικό και το έθνος, ως αρχαιότερος αξιωματικός του Θωρικού Αβέρου, πήρε τα πράγματα πάνω του και οδήγησε το Αβέρο στη σωτηρία, στη Μέση Ανατολή, και έτσι έχουμε αυτό το πλοίο σήμερα, ένα πλοίο που είναι συνυφασμένο με την ελληνική ναυτοσύνη και το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Καλώ στο βήμα τον Διευθυντή της Υπηρεσίας Ιστορίας Ναυτικού για να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Αρχηγέ του Ελληνικού Ναυτικού, αξιότιμε πρόσωπε του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάση Ελλάδα, αξιότιμοι προσωπημένοι κυρίες και κύριοι. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω το Γενικό Συμβούλιο Ναυτικού για τη στήριξη της έκδοσης αυτής που έχουμε την τιμή να παρουσιάσουμε σήμερα στον ιστορικό αυτό χώρο. Η Υπηρεσία Ιστορίας Ναυτικού αποτελεί τον επίσημο φορέα του πολεμικού ναυτικού για τη συλλογή, διάσωση και διαφύλαξη όλων των ηθήνων των τεκμηρίων που συνδέονται με την ναυτική μας ιστορία και ειδικότερα με εκείνη του πολεμικού ναυτικού. Μία από τις δράσεις αυτές συνιστά και η ιδεολογική της δραστηριότητα. Έτσι προέκυψε η ιδέα κατόπιν πρωτοβουλίας του σεβαστού ναυάρχου Ιωάννη Δαμουλάτη να αναλάβει την έκδοση του βιβλίου που έχουμε τη χαρά να παρουσιάσετε σήμερα εδώ. Η καλέστερη αυτή έκδοση στοιχειοθετήθηκε και εκδόθηκε με επιμέλεια της Υπηρεσίας Ιστορίας Ναυτικού. Το συγκεκριμένο βιβλίο έρχεται να φωτίσει κυρίως γεγονότα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που δεν έχουν αναφερθεί από άλλες εκδόσεις και η ιδιαίτερη μία γίνεται στη διάσωση του θωρακισμένου καταδρομικού Γεώργιο Αβέροφ και τη διαφυγή του στην Αλεξάνδρεια τον Απρίλιο του 1941. Στα γεγονότα που διαδραματίστηκαν κατά την περιπετειώδη διαφυγή του, τα καλλιτικό ρόλο διαδραμάτισε ο πατέρας του συγγραφέα Κώστας Δαμουλάτης, αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού. Ακόμα σημαντικές πτυχές από τη δεκαετία του 40 αναδεικνύονται παραστατικά μέσα από τη δράση του πρωταγωνιστή του βιβλίου. Ευχαριστώ θερμά τον ναύαρχο ποινή του Κωνσταντία Ιωάννη Δαμουλάτη για την εμπιστοσύνη της έκδοσης του βιβλίου του από την Υπηρεσία Ιστορίας Ναυτικού και εύχομαι να είναι καλοτάξατο. Σας ευχαριστώ. Καλώς στο βήμα την κυρία Χαρίτρια Δημακοπούλου, τη Γενική Γραμματέα της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας της Ελλάδος, για να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας καλωσορίζω στη γεμάτη ιστορικό βάρος και μνήμες αίθουσά μας, στην οποία έχουν διεξαχθεί πάρα πολλές συζητήσεις, μεταξύ άλλων και για την αγορά του Αβέρου. Λοιπόν, εμείς εδώ στο μουσείο μας έχουμε αρκετό υλικό μνήμης από τον Αβέρο, αρχαιακό, φωτογραφικό και κειμηλίο. Και είναι πολύ ωραία η συγκυρία ότι γίνεται η παρουσίαση αυτού του εξαιρετικού βιβλίου, το οποίο ήδη έχω προλάβει να διαβάσω, σας το λέω, και είναι γραμμένο και με τρόπο ιδιαίτερα ευχάριστο για τον αναγνώστη, ότι συμπίπτει με την έκθεση που έχουμε στο Περιστήμιο και την οποία σας καλώ σε άλλη ώρα να επισκεφτείτε, διότι η διάσωση των προσφύγων από τη Μικρά Ασία στο ελληνικό ναυτικό οφείλεται. Πρωτίστως στο πολεμικό και δευτερευόντως και το εμπορικό. Εγώ δεν θα πω πολλά πράγματα. Θα πω μόνο ότι η πορεία του Αβέρου προς την Αλεξάνδρεια είναι πάρα πολύ σημαντική στιγμή, γιατί διέσωσε από τη βύθιση αυτό το πλοίο, το οποίο σήμερα είναι ένας πυρήνας ιστορίας και ένας πόλος έλξεως
Και καλό είναι να θυμόμαστε ότι χωρίς τα ξύλινα τείχη του Θεμιστοκλέους δεν κάνουμε τίποτα λόγω της τεραστίας θαλασσίας εκτάσεως και των νησιών μας. Το βιβλίο, επαναλαμβάνω και θα τα ακούσετε από τους κυρίους που θα το παρουσιάσουν, γι' αυτό και δεν υπησέρχομαι, είναι μια ιστορική αφήγηση βασισμένη και σε αρχαιακό υλικό και σε προφορικό υλικό που έχει διασωθεί, γραμμένο με εύληπτο τρόπο που μπορεί να τον προσεγγίσει ο καθένας χωρίς ειδικές γνώσεις, αλλά όταν το κλείσει θα έχει αποκτήσει αρκετές καινούργιες γνώσεις που είναι παρακαταθήκη μνήμης και ιστορίας. Εύχομαι το βιβλίο, κύριε Ναύαρχε, να είναι πραγματικά κάτι που θα ζητηθεί. Φροντίστε από την υπηρεσία τα βιβλία σας να μην είναι προσιτά μόνο στο χώρο σας. Αυτό είναι μια συμβουλή ειλικρινής. Πρέπει να φτάσουν στα βιβλιοπωλεία, στο ευρύ κοινό, διότι βιβλίο που δεν πουλιέται ελεύθερα στα βιβλιοπωλεία, πιστέψτε με, δεν υπάρχει. Είναι κάτι που το λέω σε όλους τους φορείς. Είναι μια προσπάθεια που κάνουμε και εμείς από εδώ να πηγαίνει στα βιβλιοπωλεία κάθε μας έκδοση. Είναι κοινός καημός ότι οι ειδικές εκδόσεις πολύ συχνά χάνονται και λησμονιούνται. Δεν εκδίδονται για να γίνουν σπάνιες, εκδίδονται για να φτάσουν στους αναγνώστες. Ο συγγραφέας για τους αναγνώστες γράφει. Καλή επιτυχία! Συνεχίζουμε με τον πρώτο μας ομιλητή, τον αντινάβαρχο εν αποστρατεία Αλέξανδρο Διακόπουλο, πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της Ελληνικής Αεροπορικής Βιομηχανίας, ειδικό σύμβουλο πολιτικής, ομότιμο διοικητή της Σχολής Εθνικής Αμήνης και πρώην σύμβουλο Εθνικής Ασφαλείας του Πρωθυπουργού. Να διαβάσουμε λίγο το βιογραφικό. Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 11 Οκτωβρίου του 1962. Μπήκε σχολή ναυτικών δοκίμων το 1980, όπου και αποφύτησε στις 8 Ιουνίου του 1984. Έχει υπηρετήσει στις ένοπλες δυνάμεις από πολλές και διαφορετικές θέσεις. Υπηρέτησε σε φρεγάτες, πυραυλακάτους, στη διοίκηση ελικοπτέρων ναυτικού, στο αρχηγείο στόλου, στο Γενικό Επιτελείο Ναυτικού, σε διάφορες επιτελικές θέσεις, καθώς και στο Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, ως Διευθυντής Διεθνών Σχέσεων και στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, ως αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής Πολιτικής Εθνικής Άμυνας και Διεθνών Σχέσεων. Έχει επίσης υπηρετήσει στο Επιτελικό Γραφείο του Αρχηγού ΓΕΝ, ως εκπρόσωπος του ΓΕΝ και στην Ελληνική Πρεσβεία στην Άγκυρα ως ναυτικός ακόλουθος. Στο πλαίσιο των διοικητικών καθηκόντων έχει διατελέσει κυβερνήτης σε πολεμικά πλοία με το ναυαγευτικό Αηδόν που συμμετείχε στην ατολική επιχείρηση I-4 το 1996, διοικητής της Σχολής Ελικοπτέρων Ναυτικού, διοικητής ελικοπτέρων ναυτικού, διοικητής ναυτικής εκπαιδεύσεως, διοικητής Σχολής Ναυτικών Δοκίμων και διοικητής Σχολής Εθνικής Αμήνης. Αποστρατεύτηκε με το βαθμό του Ναυάρχου τον Ιανουάριο του 2019 και το απονεμήθηκε ο τίτλος του επίτιμου διοικητής Σχολής Εθνικής Αμήνης. Πέραν των διαφόρων επαγγελματικών στρατιωτικών σχολείων και της Ναυτικής Σχολής Πολέμου, έχει φοιτήσει στο Collège Interarmée de Défense της École Militaire στο Παρίσι και είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών σε θέματα άμυνας, γεωστρατηγικής και γεωοικονομίας από το Πανεπιστήμιο Paris 2 της Ορβόνης και μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών σε θέματα δημόσιας διοίκησης. Την 1η Αυγούστου του 2019, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης ανακοίνωσε τη δημιουργία της θέσης του Συμβούλου Εθνικής Ασφαλείας στο Πρωθυπουργό και τον διόρισε στη θέση αυτή. Αυτογραφεί συχνά στον ημερήσιο τύπο για θέματα διεθνών σχέσεων, άμυνας και εξωτερικής πολιτικής, ενώ από το Φεβρουάριο του 2024 ορίστηκε πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Ελληνικής Αεροπορικής Βιομηχανίας. Κύριε Ναύαρχε. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας τον κύριο Ναύαρχο και τον κύριο Δαμιλάκη για την τεράστια τιμή που μου έκανε να μου ζητήσει να μιλήσω για το βιβλίο αυτό. Βέβαια, βλέποντας τον κοινό, αισθάνομαι τουλάχιστον συστολή και λίγο τράκη και για τόσο χώρες ακόμα. Είναι εδώ όλοι οι αξιωματικοί, οι ναύαρχοι, οι αρχηγοί, οι άνθρωποι που τον οποίων τα βιβλία διαβάσαμε για να μάθουν ιστορία και τις ιστορίες ακούσαμε για να μάθουν τον ναυτικό. Αισθάνομαι σαν ένα παιχνίδι της φυσικής, του
θα πω λιγάκι τις προσωπικές μου απόψεις γύρω από το βιβλίο και τα δικαιώματα τα οποία αναφέρω σε αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενος λοιπόν που βρίσκομαι μαζί σας σήμερα, θυμώντας μια ρυθμόνη μορφή του ελληνικού πολεμικού ναυτικού, τον άδελφο Φώτη Δανδράτη. Έναν πατρίδι του ναυτικού μας, που ο ηρωικά μισθός βίος του αποτυπώνεται ανάγραφα στο φώνημα που παρουσιάζεται απόψε. Όσο μιλητής της απόψινής παρουσίασης θα εστιάσω τόσο στο καράβι Θρύλος που αποτέλεσε σταθμό στην εκκλησιακή πορεία του Δανδράτη, το θρυλικό Αβέρο, υπενθυμίζοντας λιγάκι την έντοξη ιστορία της ναυαρχίδας των Βαλκανικών πολέμων, όσο και στις κρίσιμες στιγμές κατά τις οποίες η δόξα του κοινού διασώθηκε με την πρωτοβουλία του ναυάρχου. Την επάρκεια του κινήματος στο Βουδί, το μακρινό πια 1909, συνειδητοποιήθηκε ότι τα στρατηγικά, τεχνολογικά και επιχειρησιακά δεδομένα ενός πολέμου στις ελληνικές θάλασσες απαιτούσαν την ένταξη στον ελληνικό στόλο φορτιστής μονάδας μεγάλης ταχύτητας που να μπορεί να καλύψει καιρός όλες τις ελληνικές θάλασσες. Το Αβέρο αγοράστηκε τότε με 22 εκατομμύρια χρυσές δραχμές από το ναυπηγείο Ορλάντο της Ιταλίας. Το χαρακτηρισμένο αυτό καταδρομικό υπήρξε το τελευταίο πλοίο του τύπου του ναυπηγείου και παγκοσμίως και εντάχθηκε στο ελληνικό στόλο το φθινόπωρο του 1901. Κατέστη άμεσα ναυαρχίδα του και υπήρξε σημαντικός συντελεστής της ελληνικής νίκης του Βαλκανικού πολέμου. Συμμετείχε επίσης στις σημαντικές επιχειρήσεις του Αιγαίου κατά το τελευταίο του πρώτου παγκοσμίου πολέμου και είχε την ευλογία να καταπλέψει στην Βασιλίκα του Πόλου, στη Βασιλεύουσα, ως προάγγελος ελευθερίας. Η προσφορά του παραγγισμένου καταδρομικού Γεώργου Αβέροφ συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της μεταναστευτικής εκστρατείας. Στο τέλος όμως της πολιτικής δεκαετίας 12-22, οι φορές που είχε υποστεί, αλλά και η ραγδαία τεχνολογική πρόοδος, επέβαλαν τον εξυγχρονισμό της ελληνικής ναυαρχίδας, ο οποίος έλαβε χώρα στην Βουλώνα την περίοδο 26-27. Την επόμενη τετραετία το Αβέροφ πρωτοστάτησε στις ασκήσεις του ελληνικού στόλου. Έπειτα όμως περιορίστηκαν οι κινήσεις του για οικονομικούς λόγους. Κατά την περίοδο 36-40 το Αβέροφ επανήλθε στην ενέργεια εκτελώντας ορισμένους μακρούς πλοές. Παρά όμως την επαναργαστροποίησή του, η μέγιστη ταχύτητά του δεν ξεπερνούσε πλέον τα 16 μίλια, τους 16 πόντους, λόγω φθοράς των επίπεδων. Η μαχητική του δε ικανότητα είχε πέσει στο 1/3 της Αρκτικής του. Το ξεκίνημα λοιπόν του Ελληνοϊταλικού πολέμου βρήκε αντιμέτωπους δύο ασύμμετρους αντιπάλους κατά θάλασσα. Το Ιταλικό ναυτικό διέθετε πολλές δεκάδες συγχρόνων μονάδων συνολικού εκτοπίσματος 660.000 τόνων, ενώ ο ελληνικός στόλος ήταν το ναυτικό του 1918, σύμφωνα με τον Άβατο Καβαδία. Διέθετε μόνο δύο σύγχρονα βιτοπλοϊκά, κάποιες παλιότερες μονάδες επιφανείας και 6 προβληματικά υποβρύχια συνολικού εκτοπίσματος 20.000 τόνων. Παρ' όλα αυτά, το φρόνημα, η επαγρύπνηση και ο επαγγελισμός των αξιωματικών και των πληρωμάτων του ελληνικού στόλου αντιστάθμισε σε έναν βαθμό την κατάσταση αυτή. Πράγματι, με την εξαίρεση της βύθισης του υποβρυχίου Πρωτέα δεν χάθηκε ούτε γραμμάριο υλικού, ούτε μια ψυχή από την εκατοντάδα και πλέον χιλιάδων που ελληνικές μονάδες επιφανείας συνόδευαν τόσο κατά τη διάρκεια της ελληνικής επιστράτευσης, όσο και καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου, του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Μετά τον βομβαρδισμό του ναυστάθμου από ιταλικά αεροπλάνα την 1η Νοεμβρίου του 1940, το Αβέροφ μεταστάθμισε στην Ελευσίνα, όπου και παρέμεινε κατά τη διάρκεια του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Την 6η Απριλίου του 1941 η πατρίδα μας δέχτηκε την επίθεση από τη Γερμανία και τη Βουλγαρία. Παρακάπτοντας την ελληνική αντίσταση στη γραμμή Μεταξά, τα γερμανικά στρατεύματα κινήθηκαν τάχιστα προς τον νότο. Η ραγδαία προέλασή τους συνοδεύτηκε από ολοένα και πιο εντατικούς γερμανικούς βομβαρδισμούς εναντίον πλειάδας ελληνικών στόχων, στους οποίους συμπεριλαμβάνονταν και το σύνολο των μονάδων επιφανείας του ελληνικού πολεμικού ναυτικού. Αν και η γερμανική επίθεση κατά της Ελλάδας ήταν από καιρό αναμενόμενη, η ευκολία με την οποία κατηχοτάχθηκε η Ιουγκοσλαβία ευνηδίασε την ελληνική ηγεσία. Επιπλέον, το βαρύ ψυχολογικό αποτύπωμα στην Ελλάδα των εκκινόμενων γερμανικών βομβαρδισμών φάνηκε να επιβεβαιώνει και αυτούς τους ιασότες αεροπορικής ισχύως όπως ο Μπουέλ. Μέσα λοιπόν σε αυτό το ραγδαία και δυσμενέστατα μεταβαλλόμενο περιβάλλον, η ελληνική ηγεσία επιδόθηκε σε τακτικισμούς, καθώς η στρατηγική της δεν προέβλεπε πολυμέτωπο αγώνα διάρκειας εναντίον των δυνάμεων του Άρχοντα.
Οι περιστάσεις απαιτούσαν θεσμική επάρκεια και στιβαρή ηγεσία που θα έπαιρνε τις καθαρές και δύσκολες αποφάσεις. Θεσμικά όμως η κυβέρνηση Μεταξά αποτελούσε ενός ανδρός αρχή. Όταν ο Ιωάννης Μεταξάς εξέλιπε από τη ζωή, η χώρα δεν διέθετε πια τους κατάλληλους θεσμούς και μηχανισμούς για να αναπληρώσει την απώλεια αυτή. Στην βαρύ ηγεσία επίσης δεν υπήρχε. Σεβαστό τμήμα της αθηναϊκής ελίτης συνοστιζόταν στον οροφό, περιμένοντας να την βαστεί στα πολιτικά πλοία και να φύγει, που θα την μετέφερε εκτός Ελλάδος. Επιπλέον, ο Αρχιπουργός Ναυτικών Παπαβασιλείου παρεκκλήθηκε την πιο κρίσιμη στιγμή, ενώ ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο Ιωάννης Κορυζής, αυτοκτόνησε λίγες μέρες αργότερα. Εν ύψη θεσμικής επάρκειας και στιβαρής ηγεσίας, ήταν αδύνατο να ληφθούν καθαρές αποφάσεις και έγκαιρες. Την καθυστέρηση αυτή πλήρωσε σε ακριβά ο ελληνικός στόλος, που είδε να βυθίζεται το ίμιση σχεδόν των μονάδων του από τα γερμανικά Στούκας κατά την αιματοβαμμένη Πασχαλιά του 1941. Είναι σημαντικό ότι σε αυτές τις περιστάσεις θεσμικής αποσύνθεσης και πανικού, αξιωματικοί και απλοί ναύτες υπερέβησαν τον πανικό και την παρέτηση που κατέβαλε άλλους τομείς της δημόσιας διοίκησης και οργάνωσαν την αποτιμία του στόλου, φέρνοντας εις πέρα σε ένα εγχείρημα τεράστιας δυσκολίας και ευθυνότητας που μέχρι σήμερα δεν έχει εκτιμηθεί και αποτιμηθεί ιστορικά όσο του αξίζει. Κορυφαίο παράδειγμα αυτού αποτέλεσαν οι άντρες του Αβέρο που προσέλιπαν στη συνέχιση του αγώνα από την Αίγυπτο. Οι άντρες αυτοί κλονίστηκαν όταν διαπίστωσαν ότι ο αρχηγός του στόλου Καβαδίας υπέστειλε το σήμα του Αβέρο τη βραδιά της 14ης προς 15ης του 1941 χωρίς να διαβαστεί η σχετική ημερήσια διαταγή. Ο ψυχικός κλονισμός του πληρώματος επιτάθηκε όταν ματαιώθηκε η συμμετοχή του Αβέρο σαν και εκείνη οπλική προς την Αίγυπτο. Λίγο και το ξύλωμα κάποιων κανονιών και οι φήμες σύντομα κατέκλυσαν το πλοίο που έκαναν λόγο για αυτοβήθηση ή και κατάληψή του. Άλλωστε τον αρχικό μας είχε προδεκατιών βοηθήσει τον Άρη του Τσαμαδού, οπότε δεν θα ήταν και πρώτη φορά. Καθώς η προνομευτική αιστέρηση του Αβέρο σε ταχύτητα και οπλική ισχύ το καθιστούσε εύκολο στόχο των αντιπάλων αεροναυτικών δυνάμεων. Εδώ δεν είναι τελείως αδικαιολόγητη η ηγεσία, διότι σκεφτόταν 650 άντρες σε ένα πλοίο που δεν έχει την δυνατότητα να μυθεί. Τα στεγανά του κάπου δεν είναι γερά, που κινδυνεύει από νάρκες και από πολλά έργα. Είναι πιθανό να φέρει τον όρεθρο και να πάρει αυτούς τους άντρες μαζί του. Σκεφτόντουσαν λοιπόν ίσως ότι καλό θα ήταν να μοιράζαν το πλήρωμα στα άλλα πλοία που θα συνεχίζαν τον αγώνα. Εν τούτης η συμβολική σημασία και αξία του Αβέρο ήταν ανυπολόγιστη και αυτό δεν το σκεφτήκαν. Το αρνητικό κλίμα επιδεινώθηκε και από τη συχνή απουσία από το πλοίο του νέου κυβερνήτη Κυριάκου Βλαχόπουλου κατά το κρίσιμο διήμερο της 16ης και της 17ης Απριλίου. Επιδεινώθηκε επίσης και από τη συνεχή απουσία του υπάρχου του Αβέρο κατά τη Κυριάκου Παπαβασιλείου, αλλά και από τη διαρκιστίνδα στην οποία περιήλθε ο Παπαβασιλείου με την πλειοψηφία των ανδρών του Αβέρο που επιθυμούσε τη συνέχιση του αγώνα. Τελικά, η πλειοψηφία αυτή οργανωμένη από τον Συνοφόρο Ηλιομαρκάκη και τον Αρχιμανδρίτη Παπανικολόπουλο και κυβερνόμενη από τον ανώτερο αξιωματικό του πλοίου, τον αρχαιότερο παρόντα Πλωτάρχη Πότητα Μιλάτη, οδήγησε διέως το Αβέρο έξω από τον Άσταθμο την πρώτη βραδινή της 18ης Απριλίου του 1941, παρά τις περί του αντιθέτου εκκλήσεις προς το πλήρωμα του πλοίου από τον Αγγέλ Ναύαρχο Σακελαρίου. Αξίζει δε να σημειωθεί ότι για να μπει το Αβέρο από τον Άσταθμο άνοιξε διέως το πράγμα της Ψιτάλιας με δικά του μέσα. Ο βίος απόρριτος του Αβέρο λειτουργήσε ως άλτισμα αντίστασης κατά του άξονα στις συνειδήσεις πολλών. Λίγη ώρα μετά το δραματικό αυτό συμβάν, επέδειξε ανάγκη του Αβέρο Φοβία από Βλαχόπουλος, αναλαμβάνοντας τη διοίκησή του. Εδώ να πούμε ότι η λύση που τελικά κράτησε, που δεν ήταν σχεδιασμένη, ήταν και η καλύτερη, διέσωσε τα προσκύματα και τις παραδόσεις του ναυτικού. Και έτσι ο Αβέρο έφυγε με τον κυβερνήτη του και έπλεψε κάτω προς την Σούδα. Τις επόμενες 2 ημέρες παρουσιάστηκε στο Υπουργείο Ναυτικών ικανός αριθμός μελών του πληρώματος του Αβέρο που δήλωναν πρόθυμοι να συμμεριστούν την τύχη του πλοίου
επέστρεψαν σε αντιτροπηλικά και στο Ατμόπλιο Σάκυνθος για να μεταβούν στην Κρήτη και να βγουν εκ νέου επί του Αβέρου. Η ελληνική ναυαρχίδα εντάχθηκε τελικά στην Αγγλική Νεοπολή και κατέτρεψε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου στο τέλος Απριλίου του 1941. Αν κανείς προσεγγίσει το επεισόδιο του Αβέρου με στενά εκκλησιακή λογική, το πιθανότερο είναι να το χαρακτηρίσει ως στασιαστικό συμβάν στα όρια του παράλογου τολμήματος. Είναι πράγματι δραματικές οι συνομιλίες όταν είναι στο πράγμα της Ψιτάλιας και τον καλεί ο αρχηγός του ναυτικού να μην αποκλέψει και ο Γαμιλάτης ζητάει να συνεχίσει την άδεια για να συνεχίσει τον πλούτο. Αν όμως το δει κάποιος ιστορικός συγκριτικά, θα δει ότι ο Γαμιλάτης, ο Λιμομαρκάκης και οι Γάλλοι στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Όταν απέκλεψαν οι άδειες του Αβέρου από τον άσταθμο την 18η του 1941, δεν το έκαναν προς εξυπηρέτηση ιδιωτελών στόχων ή άλλων κοινοτήτων, όπως συνέβη σε άλλες περιπτώσεις. Αντίθετα, τα κίνητρά τους ήταν απλά και εθνικά. Ενήργησαν σύμφωνα με τις παραδόσεις του πολεμικού μας ναυτικού, που ποτέ δεν υποστέλει τη σημαία. Ούτε βέβαια ο προσωρινός κυβερνήτης του Αβέρου, Κλοντάκης Πότης Ταμιλάτης, προσπάθησε ποτέ και κατά οποιοδήποτε τρόπο με τα πολεμικά να εξαργυρώσει την προσφορά του. Παρέμεινε τίμιος και πιστός πατριώτης, θεωρώντας πάντα ότι δεν του χρωστάει, αλλά αυτός χρωστάει και θα χρωστάει στην πατρίδα. Κυρίες και κύριοι, όταν μου ζητήθηκε από τον κύριο Ναύαρχο να συμμετάσχω στην παρουσίαση του βιβλίου και σκεφτόμουν την ομιλία μου, ασυναίσθητα μου ήρθε στο μυαλό η φράση με την οποία ξεκινάει ο Δίκενς την ιστορία των δύο πόλεμων. Συγγνώμη για τα αγγλικά, αλλά αγγλικά το γράφει ο Δίκενς. It was the best of times, it was the worst of times. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα εστιάζεται λοιπόν και κυρίως σε δύο ιστορικά συμβάντα που σε μεγάλο βαθμό έχουν ξεχάσει ή αποσιωπήσει. Στην αποδημία του στόλου του 1941 και κυρίως και με βάση την αποδημία του Αβέρου και στο κίνημα της Μέσης Ανατολής. Η πρώτη, παρά κάποια πράγματα που μας επίκει στο ντροπηλικό αετός, είναι μια ιστορία γενναιότητας, αυτοθυσίας και αίσθησης του καθήκοντος. Η δεύτερη είναι μια ιστορία κατάλυσης της πειθαρχίας, διάλυσης, αχριότητας. Θυμίζω ότι στο Πύργος πετάξαμε στους ναυτούς στη θάλασσα και παρακμής. Είναι φυσικό να προβάλλουμε τις καλύτερες στιγμές της ιστορίας μας, γιατί αυτές δημιουργούν τα θετικά πρότυπα που μας κάνουν να αισθανόμαστε περήφανοι. Αλλά αν από τις καλές και τις ηρωικές ιστορικές στιγμές αντλούμε περηφάνεια, είναι από τις χειρότερες στιγμές που μπορούμε να λύσουμε τα πιο χρήσιμα συμπεράσματα. Από τα προαναφερθέντα ιστορικά γεγονότα αναδεικνύονται λοιπόν και θετικά και αρνητικά παραδείγματα. Αν κάτι βγαίνει σαν συμπέρασμα, είναι η σημασία της ηγεσίας, της αποφασιστικής διοίκησης, της πειθαρχίας και κυρίως των παραδόσεων. Η έλλειψη καθαρών διαταγών είχε σαν συνέπεια τη σύγχυση και την αυτενέργεια. Η αναποφασιστικότητα της ηγεσίας και οι παλινδρομήσεις της είχαν σαν αποτέλεσμα την καθυστερήσει από τη μία και να χάσουν τόσα πλοία, αλλά και να πέσει το βασίλειος Γεώργιος στα χέρια των Γερμανών, γιατί δεν παίρναν μια απόφαση να κάνουν την δεξαμενή του Ναστάθου. Σε κατάσταση χάους και αβεβαιότητας, ο ηγέτης πρέπει να μπορεί να παίρνει αποφάσεις με λογισμένο έστω ρίσκο και κίνδυνο. Εξίσου σημαντική είναι η διατήρηση της πειθαρχίας, όπου δεν πρέπει να την συγχαίρουμε βέβαια με τη σκληρότητα, διότι στο Αβέρο του προκειμένου είχαμε και μια στάση στην Βομβάη που προήλθε από τη σκληρότητα του κυβερνήτη και από τη βία συμπεριφορά του κυβερνήτη. Όμως, η φοβικά κατευναστική στάση της ηγεσίας ήταν αυτή που αρθοφράσισε τους κινηματίες και οδήγησε στο κίνημα της Μέσης Ανατολής και όχι μόνο, που παραλίγο να μαυρώσει όλη την ιστορία και όλο τον ηρωισμό του πολεμικού μας ναυτικού, του αγώνα του πολεμικού ναυτικού στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ένας άλλος παράγοντας καταλυτικός της πειθαρχίας
Δαμιλάτη, και όχι μόνο στο Δαμιλάτη, και ο Βούλγαρης, και ο Γιωσές, και ο Κύρις, και ο Τούμπας, και όλοι αυτοί που συμμετείχαν στο άγγιγμα της Βόλης, σταθήκαν στο ύψος των περιστάσεων. Και ήρωας δεν γίνεσαι όταν παράλογα ή με αποκοριά επιζητείς τον ηρωισμό. Ήρωας γίνεσαι όταν στην ιστορική συγκυρία στέκεσαι στο ύψος των περιστάσεων. Εν τέλει, διεσώθη η τιμή του ναυτικού και είχαμε την τιμή να είναι το πρώτο πλοίο το ελληνικό που μπήκε στον Ιταλικό λιμένα της Αυγούστας με την παράδοση την κατάληψη της Ιταλίας. Και αυτό που στήριξε τόσο στην αποδημία του στόλου όσο και τη διάρκεια του κινήματος ήταν ότι η πλειοψηφία των ανδρών του ναυτικού κινήθηκε βάσει των παραδόσεών μας. Όταν όλα έχουν διαλυθεί, αυτό που μένει να στηρίζει έναν οργανισμό όπως το κοινή είναι η παραδόση και γι' αυτό αποτελούν την περιουσία του. Κλείνοντας λοιπόν και με βάση αυτό και αναφερόμενος στον Πότη Δαμιλάτη, τον ήρωα, τον Άβαρχο, θα πω και τις παραδόσεις, θα πω αυτό που είχε πει ένας άλλος, ένας Βρετανός, ο Ναύαρχος Κάνιχαμ, όταν του είπαν από το ναυαρχείο να μην διακινδυνεύσει άλλο τα πλοία και να μην πάει να πάρει τους Νεοζηλανδούς που είχαν μείνει στα σπαθιά όταν είχε πέσει η Κρήτη στους Γερμανούς. Και ο Κάνιχαμ απάντησε ότι μπορώ να ξαναφτιάξω ένα πλοίο σε 3 χρόνια, αλλά θα χρειαστώ 300 χρόνια για να ξαναφτιάξω παραδόσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε με τον δεύτερο μας ομιλητή, τον κύριο Γιάννη Λοβέρδο. Ο Γιάννης Λοβέρδος γεννήθηκε στις 10 Απριλίου του 1959 στο Βύρωνα Αττικής, στο προσφυγικό σπίτι των παππούδων του, με καταγωγή από τη Σμήνη και την Κεφαλονιά. Τελείωσε το Κολέγιο Αθηνών το 1978 και σπούδασε στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Επαγγελματίας δημοσιογράφος από το 1985, εργάστηκε ως πολιτικός συντάκτης, αρτογράφος, σύμβουλος έκδοσης, αρχισυντάκτης και διευθυντής στις εφημερίδες «Η Καθημερινή», «Μεσημβρινή», «Εξουσία», «Απογευματινή», «Αξία», «Επενδυτής», «Βραδινή». Ως πολιτικός συντάκτης και παρουσιαστής ενημερωτικών εκπομπών στους ραδιοφωνικούς σταθμούς Plus, Αθήνα 984, Αέρα 1, Sky, Διάβολος 10 και άλλα. Επί σειρά ετών παρουσίασε την πρωινή ενημερωτική εκπομπή της ΕΡΤ και αργότερα στο Μέγκα και το κανάλι Άρτα. Μέχρι το 2019 διατηρούσε προσωπική καθημερινή τηλεοπτική εκπομπή διαλόγου με τους πολίτες στο κανάλι Blue Sky. Το 2019, αφού από το 2014 είχε εκλεγεί δημοτικός σύμβουλος στο γενέθλιο Δήμο του Βύρωνα, αποφάσισε μετά 35 χρόνια να εγκαταλείψει τη μεγάλη του αγάπη τη δημοσιογραφία, θεωρώντας ότι έκλεισε ένας μεγάλος επαγγελματικός κύκλος. Αποδεχόμενος την τιμητική πρόταση του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας του Γιάννη Μητσοτάκη, κατήρθε στις βουλευτικές εκλογές του Ιουλίου του 2019 για πρώτη φορά και εξελέγει βουλευτής Β2 Αθηνών δυτικού τομέα. Επανεξελέγει βουλευτής στην ίδια περιφέρεια και στις 2 τελικές εκλογές που πραγματοποιήθηκαν στις 21 Μαΐου και 25 Ιουνίου του 2023. Κύριε Βουλευτά, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Πανασολογιότατε. Υποθέτω ότι πάρα πολλοί εδώ μέσα είναι αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων και ιδίως του πολεμικού ναυτικού, εκτός από τους κυρίους που φορούν στολή και κάποιοι άλλοι που δεν φορούν πια στολή, αλλά δεν πάβουν να είναι αξιωματικοί του ναυτικού στην καρδιά του. Όπως και εγώ, που έχω πάψει να είμαι πια δημοσιογράφος, δεν ξεχνώ ότι 35 χρόνια ασκούσα αυτό το επάγγελμα. Παρ' όλα αυτά, όταν μπαίνω σε αυτή την αίθουσα, ελπίζω να το νιώθετε κι εσείς, νιώθω ένα δέο. Γιατί εδώ ήταν η Βουλή των Ελλήνων, προτού μεταφερθεί στο άλλοτε ανάκτορο του Όφωνα. Εδώ μέσα έχουν γίνει κοσμοϊστορικά πράγματα και έχουν περάσει μερικές από τις σημαντικότερες φυσιογνωμίες της νεότερης Ελλάδας. Εδώ απ' έξω, όπως ξέρετε, έχει γίνει μοναδική, ευτυχώς,
δολοφονία, εν ενεργεία πρωθυπουργού του Βορειοελληνιάδη. Από τότε έχουν περάσει πολλά χρόνια. Αλλά όποιος λαός δεν γνωρίζει την ιστορία του και δεν την προσεγγίζει με αντικειμενικότητα και με σεβασμό, αυτός ο λαός είναι καταδικασμένος. Γι' αυτό εμείς οι Έλληνες που είμαστε περήφανοι και δικαιολογημένα για την ιστορία μας, πρέπει να είμαστε εξίσου περήφανοι να αναγνωρίζουμε τα λάθη μας, να τα διορθώνουμε και να προχωρούμε μπροστά. Όταν ο κύριος Δαμιλάτης, ο Γιάννης, με πήρε τηλέφωνο και μου ζήτησε να συμμετάσχω στην παρουσίαση αυτού του βιβλίου του, αποδέχτηκα με μεγάλη χαρά και τιμή, χωρίς καν να το σκεφτώ. Δεν σκέφτηκα, ας πούμε, ότι σήμερα, 23 Μαΐου, είμαστε 15 μέρες πριν τις ευρωεκλογές. Δεν σκέφτηκα ότι αυτόν τον καιρό είμαι συνεχώς κάπου και να φανταστείτε στο βράδυ. Το πρωί γύρισα από την Πάτρα που ήμουν για προεκλογικούς λόγους και σήμερα ξαναφέρω και αύριο το πρωί ξαναφέρω. Αλλά δεν είχα κανένα διασμό. Θα ήμουν εδώ οπωσδήποτε. Όχι μόνο για να τιμήσω τον Γιάννη τον Δαμιλάτη, αλλά για να τιμήσω την ιστορία της ίδιας της οικογένειας, που σε μεγάλο βαθμό είναι και η ιστορία αυτού του έθνους και αυτού του λαού. Για τα ναυτικά πράγματα για τα οποία έχω πλήρη άγνοια, μίλησε τόσο ωραία και τόσο περιεκτικά ο Ναύαρχος του κ. Διακόπουλος, που εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Εγώ μπορώ να μιλήσω μόνο προσωπικά. Τον Γιάννη τον Δαμιλάτη τον γνώρισα όταν ήμασταν απόστρατος εκείνος, εγώ ακόμα ενεργεία δημοσιογράφος, στις αδελφές εταιρείες δουλεύαμε και ερχόμαστε σε επαφή στο εστιατόριο. Βρισκόμασταν εκεί, πιάσαμε κουβέντα, μιλήσαμε και ομολογώ ότι γνώρισα έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν αυτό που είχα στο μυαλό μου πάντα, τι σημαίνει εκπατρίδης. Μπορεί οι δρόμοι μας αργότερα να χωρίσανε και πραγματικά έχω αρκετό καιρό να τον πω. Ποτέ δεν έχασα την εκτίμηση και τον σεβασμό στο πρόσωπό του και αν μου επιτρέπει και την αγάπη που νιώθω για εκείνο. Μέχρι τώρα γνώριζα μόνο τον Γιάννη Δαμιλάτη σαν πρόσωπο. Ούτε ήξερα την καριέρα του στο ναυτικό, που να την γνωρίζω, ούτε ήξερα την οικογένειά μου. Την ανακάλυψα όταν μου έστειλε αυτό εδώ το βιβλίο. Το οποίο είναι ένα βιβλίο φυσικά για το θωρηκτό Αβέρο, που όλοι γνωρίζουμε από την ιστορία, δεν χρειάζεται να έχω τις γνώσεις του Διακόπουλου για να καταλάβω τι σήμαινε Αβέρος για το ελληνικό ναυτικό, για το ελληνικό έθνος, εκείνα τα χρόνια, που ναυτιλήθηκε με δωρεά εθνικού Βεργέτη Αβέρο και έγινε η κεφαλή ναυαρχίδα του στόλου μας στους τριαμεστικούς και νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους. Τότε που η Ελλάδα, χάρη στην επικράτησή της στη θάλασσα, μπόρεσε να κερδίσει και να μεγαλώσει και να γίνει αυτό που αργότερα, δυστυχώς το χάσαμε, αυτό που έλεγε ο Ελευθέριος Βενιζέλος, η Ελλάδα των 2,5 θαλασσών. Χάρη στον Αβέρο, χάρη στους ναυτικούς που υπηρετούσαν στον Αβέρο από τον Κουτουριώτη και μετά. Δεν ήξερα ότι ο Αβέρος του Κουτουριώτη έφτασε να είναι ο Αβέρος του πατέρα Γιάννη Δαμιλάτη, οποία τιμή και για τον Μπότη Δαμιλάτη και για τον γιο του που σήμερα παραδίδει αυτό το βιβλίο σε όλους εσάς για να το διαβάσετε. Θα μου πείτε, είναι εδώ, του κάθισα και το διάβασα όλο το βιβλίο, παρόλο που δεν έχω, όπως σας έχω πει, λόγω προεκλογικών απαιτήσεων, δεν έχω πολύ ελεύθερο χρόνο στον καιρό, αλλά θα ήμουν εδώ ό,τι και αν συνέβαινε. Και το διάβασα το βιβλίο και θα ήμουν εδώ ό,τι και αν συνέβαινε, γιατί αυτό ήταν το χρέος μου, όχι πλέον μόνο στο Γιάννη, αλλά στην οικογένειά του.
Έμαθα δηλαδή για παράδειγμα ότι και ο παππούς του ήταν αντιστράτηγος της χωροφυλακής, υπήρξε και μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου κάποια περίοδο. Όλη του η οικογένεια του προσφέρει στον αγώνα, ακόμα παλιότερα στον εθνικό αγώνα για την απελευθέρωση της πατρίδας από τον Οθωμανικό ζυγό, και είχε προσφορά όλο αυτό το διάστημα που η Ελλάδα είναι και έγινε ελεύθερο, ανεξάρτητο ελληνικό κράτος. Αυτό από μόνο του εμένα μου προκαλεί συγκίνηση. Γιατί αγαπώ την πατρίδα μου, αγαπώ και εκτιμώ τους ανθρώπους που βάζουν το εμείς πάνω από το εγώ. Αυτό είναι κάτι που λείπει πάρα πολύ στην εποχή μας. Και εάν κάτι πάνω απ' όλα αξίζει σε αυτό το βιβλίο, είναι ότι ο Πότης Δαμιλάτης, ο πατέρας του Γιάννη, είναι ένας άνθρωπος που με θάρρος, με αυταπάτηση και με αυτοθυσία σε ορισμένες περιπτώσεις έβαλε το εμείς, τον εθνικό σκοπό, δηλαδή την πατρίδα μας, την Ελλάδα, πάνω από το εγώ. Όταν κάποιοι άλλοι, για να το πω πιο κομψά, λούφαρα και προτιμούσαν να κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν. Αυτό και μόνο καθιστά τη μνήμη του Πότη Δαμιλάτη και την παρουσία του για πάρα πολλά χρόνια ακόμα, του Γιάννη Δαμιλάτη, πολύ σημαντική για την κοινωνία μας, για την πατρίδα μας και για το μέλλον αυτής της χώρας. Γιατί αυτό που σήμερα διακυβεύεται στην Ελλάδα, και στο λέω εγώ σαν πολιτικός πλέον, είναι το εμείς πάνω από το εγώ. Συνηθίζω να λέω ότι εμείς οι πολιτικοί, στα ρετάξιμα αξιώματα, βουλευτές, υπουργοί, πρωθυπουργός, δεν είμαστε αφέντες ή άποδες του λαού. Είμαστε υπηρέτες του λαού της πατρίδας. Και όποιος το ξεχνάει αυτό, κατακτάται από την αλαζονία και αυτοκαταστρέφεται. Εμείς υπάρχουμε για να υπηρετούμε το εθνικό καλό. Όπως αντιλαμβάνεται βέβαια ο καθένας και όπως αντιλαμβάνεται το κάθε κόμμα. Αλλά δεν είμαστε εχθροί. Δεν είμαστε εχθροί μεταξύ μας και πάντως δεν είμαστε εχθροί με τον ελληνικό λαό που καλούμαστε να υπηρετήσουμε. Μπορεί να ακούγεται σε κάποιο ρομαντικό αυτό που λέω, αλλά εγώ το πιστεύω ακράδαντα. Και αυτό πιστεύουν άνθρωποι σαν τον Γιάννη Δαμιλάτη και τον πατέρα του. Και γι' αυτό ακριβώς τους τιμώ και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είμαι εδώ, όπως είστε και όλοι εσείς εδώ. Δεν περίμενα να βρίσκα την αίθουσα της Βουλής, της Παλαιάς Βουλής των Ελλήνων, γεμάτη από ανθρώπους που ήρθαν να τιμήσουν όχι μόνο την οικογένεια Δαμιλάτη, αλλά την ίδια μας την πατρίδα και το μέλλον αυτού του τόπου. Δεν ελπίζω να μην σας κούρασα, σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι καλοτάξιο το βιβλίο για να είστε καλά. Προχωράμε με τον τρίτο μας ομιλητή, τον κύριο Μιχαήλ Μαρτσέκη, δικηγόρος Παραρείο Παύλο και πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συνδέσμου της Ελλάδας. Βλέπω ότι έχει ιδιαίτερους οπαδούς. Λοιπόν, γεννήθηκε στην Χρυσόγια Νικόνιτσας. Σπούδασε πολιτικές και κοινωνικές επιστήμες στο Πάτιο Πανεπιστήμιο και νομική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπου και έλαβε διδακτορικό δίπλωμα κοινωνιολογίας. Διατέλεσε επιστημονικό συνεργάτης του ΕΛΚΕΠΑ και δίδαξε επιχειρησιακό δίκαιο και κοινωνιολογία. Είναι δικηγόρος Αθηνών, στον Αρείο Πάγο, στο Συμβούλιο Επικρατείας και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συνδέσμου της Ελλάδας και πρόεδρος της Ομοσπονδίας Αδερφοτήτων της Επαρχίας Κόνιτσας. Έχει εκδώσει λίγους βιβλίων. Εγώ θα επικεντρωθώ σε αυτά τα οποία έχουν να κάνουν με την Ευρώπη, που είναι και η ιδιαίτερη συνεισφορά, η προώθηση δηλαδή της γνώσης της Ευρώπης στον ελληνικό λαό. Το 1961 εξέδωσε το βιβλίο «Η Ένωση της Ευρώπης και η Ελλάδα», προσέξτε την ημερομηνία, 1961. Για το βιβλίο αυτό το απονεμήθηκε το πρώτο βραβείο από κοινό από το Υπουργείο Βορείου Ελλάδος
τον Ευρωπαϊκό Σύνδεσμο και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, την ανάλυση και την ερμηνεία των αρχών του κοινωνικού χάρτη της Ευρώπης, το 1962 εκδόθηκε αυτό. Έχει εκδώσει ένα βιβλίο για τον ελληνισμό της Βόρειας Υπήρου, στήριξη του ελληνισμού της Βόρειας Υπήρου, αυτό εκδόθηκε το 1996. Και βέβαια έχει ασχοληθεί και με τους εθνικούς ευεργέτες, με το βιβλίο Εθνικοί Ευεργέτες, Άξη της Εθνικής Ευγνωμοσύνης. Εκδόθηκε το 1999, το οποίο βραβεύτηκε και από την Πανηγυρωτική Συνομοσπονδία του 2020. Η υποέκδοση είναι ένα βιβλίο το οποίο θα είναι άκρως σημαντικό και πολύτιμο. Ποια Ευρώπη θέλουμε, ποια Ευρώπη οικοδομούμε. Κύριε Μαρτσέκη, έχετε το λόγο. Αξιότιμοι κύριοι και κυρίες, πριν σας απασχολήσω με αυτά που πρόκειται να πω για τα όσα προτέληξα να πω από το υπέροχο αυτό βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα του κ. Δανειλάτη, θα ήθελα καταρχήν να συγχαρώ αφενός τον κύριο Δανειλάτη για τον κόπο που κατέβαλε να συγκεντρώσει αυτό το υλικό που έχει μέσα το βιβλίο, που παρέχει ερεθίσματα για παραπέρα έρευνα για τον καθένα μας. Και τα ενδιαφέροντα που προκύπτουν από τα όσα αναγράφει είναι η ιστορία του τόπου μας, πολυπίκυλης μορφής ιστορία του τόπου μας. Ταυτόχρονα θέλω να συγχαρώ την διεύθυνση προσωπικά, την διεύθυνση της ιστορίας του ναυτικού, γιατί δέχτηκε να τιμήσει με την έκδοση αυτού του βιβλίου και επιπλέον ότι επελέγει να γίνει αυτή η παρουσίαση του βιβλίου στην ιστορικότερη αίθουσα της Αθήνας, που είναι η αίθουσα της Παλιάς Βουλής, δηλαδή ο ναός της Δημοκρατίας. Γιατί τα λέω αυτά? Διότι αγαπητέ κύριε Δανειλάτη, το βιβλίο αυτό είναι ένα ανάγνωσμα που πρέπει ο κάθε ένας από τους παρόντες, αλλά και από τους μη παρόντες, να το πάρει να το διαβάσει ως ένα ευχάριστο ανάγνωσμα, γιατί το περιεχόμενό του είναι λιτά γραμμένο, αλλά περιέχει πλήθος πληροφοριών που ο κάθε ένας μας για την ιστορία του τόπου θα έπρεπε να τις ξέρει. Και δεύτερον και το κυριότερο, δεν είναι από την ανάγνωση που θα κάνουν οι παρόντες ή οι άλλοι αναγνώστες του βιβλίου, αλλά αυτό το βιβλίο όταν διαβαστεί και τοποθετηθεί στη βιβλιοθήκη του κάθε σπιτιού, παρεμποδίζει τη λησμονιά πλέον των γεγονότων που αναφέρονται στην δόξα του πολεμικού ναυτικού της Ελλάδος, στον ηρωισμό αυτού του κλάδου των ενόπλων δυνάμεων. Και το λέω αυτό διότι το 2021 η Ελλάδα γιόρτασε τα 200 χρόνια από την παλιγεννησία και την δημιουργία του νεότερου ελληνικού κράτους. Και θα πρέπει να ξέρουμε ότι το πολεμικό ναυτικό μας ξεκινάει από τα πρώτα βήματα που χάρισαν την ελευθερία σε αυτόν τον τόπο. Δεν χρειάζεται να υπησέλθω σε λεπτομέρειες για να πω τα ονόματα του Κανάρη, του Μιαούλη και των λοιπόν εκείνων ηρώων της εποχής που έβαλαν τα θεμέλια της ελευθερίας αυτού του τόπου. Αυτό το πολεμικό ναυτικό της εποχής εκείνης συνεχίζει και σήμερα να αποτελεί την ασφάλεια που νιώθουμε εμείς οι πολίτες, οι επαγγελματίες που ζούμε στις πόλεις, και το ναυτικό μας σήμερα, όχι μόνο σήμερα, έχουμε πάρα πολλά χρόνια που το ζούμε αυτό, προστατεύει την ευημερία και την ασφάλειά μας. Έχει επομιστεί το πολεμικό μας ναυτικό με την ασφάλεια αυτής της χώρας, με τη δυνατότητα να μπορούμε να δουλεύουμε, να διασκεδάζουμε, να ζούμε εν πάση περιπτώσει ελεύθεροι πολίτες μέσα σε αυτή τη χώρα. Αλλά κάποιοι, το πολεμικό μας ναυτικό έχει επιφορτιστεί με την ευθύνη της ασφάλειας αυτής της χώρας. Σε αυτό, εάν θα μου επιτρέψει ο χρόνος της παρουσίασης ενός βιβλίου, θα πω ενδεχόμενα λίγα πράγματα. Από το βιβλίο του κ. Δανειλάτη έχω επιλέξει δύο θέματα με τα οποία θα σας απασχολήσω. Το ένα αφορούσε το θωρηκτό Αβέρα, τη δράση του
την αποτελεσματικότητά του, τη συμμετοχή του στην εκπληκτική ιστορία του τόπου μας στους Βαλκανικούς πολέμους και στον πρώτο και στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Το δεύτερο είναι κάτι που ξεχνιέται από τους Έλληνες. Ξεχάστηκε από έναν ολόκληρο χρόνο. Το 2021 έγιναν γιορτές με κάποια επιτροπή κρατική για να γιορταστούν, να υπενθυμίσουν στον Έλληνα πώς έγινε η Παλιγεννησία του 1821 και πώς δημιουργήθηκε αυτό το νέο ελληνικό κράτος. Τι ξεχάστηκε? Ένα πολύ σημαντικό, ότι αυτό το κράτος και δημιουργήθηκε, αλλά κυρίως οργανώθηκε μετά από τους εθνικούς ευεργέτες. Μου δίνεται η ευκαιρία να συμπληρώσω κάτι που παραλήφθηκε από τις εορτές όλου του χρόνου του 2021, να αναφερθώ λίγο στους εθνικούς ευεργέτες, αλλά επιλέγοντας μόνο τον Γεώργιο Αβέρο, ο οποίος είναι ο δωρητής του δωρητού Αβέρο, με τη δωρεά που έκανε, και αυτό το θρηνικό σκάφος πλέον μένει στην ιστορία του έθνου. Άρα επιλέγω να αναφερθώ μόνο στον ευεργέτη, τον εθνικό, γιατί δεν μπορούμε να μιλάμε για τα ευεργετήματα μη αναφέροντας καν τους ευεργέτες. Είναι μια αγνωμοσύνη εθνική αυτή. Γεώργιος Αβέρο, ένας Μετσοβίτης, έφυγε από το Μέτσοβο της Υπήρου και πήγε στην Αλεξάνδρεια, πλούτησε από τη δουλειά του. Αλλά την πρώτη ένδειξη του πλούτου του είναι για την τοπική κοινωνία των Ελλήνων που ήταν στην Αλεξάνδρεια να διαθέσει τον πρώτο πλούτο του, να διαγράψει όλα τα χρέη που υπήρχαν στην ελληνική κοινότητα Αλεξάνδρειας. Ήταν η πρώτη ευαισθησία του και στη συνέχεια άρχισε να κάνει διάφορα έργα. Αξιότιμοι κυρίες και κυρίες, όλοι γνωρίζουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο Γεώργιος Αβέρο, στηρίζοντας τους Ζάπηδες, τον Κωνσταντίνο και τον Ευαγγέλιο Ζάπη, ξεκίνησαν με την ευαισθησία και δώσανε όχι σε εμάς τους Έλληνες, στην παγκόσμια κοινωνία, ένα αγαθό που είχε δοθεί από τους αρχαιοέλληνες. Από το 776 π.Χ. δημιουργούνταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες στην Ελλάδα και σταματούσαν οι πόλεμοι. Αυτοί οι αγώνες ήταν παγκόσμιο γεγονός. Το 336 μετά Χριστόν, επί Θεοδοσίου Αυτοκράτορα του Βυζαντίου, καταργήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες για διάφορους λόγους που δεν είναι ώρα να τα πούμε. Όμως, οι δύο Ζάπηδες και ο Αβέρο επαναδίωσαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες το 1896. Οι Ζάπηδες είναι οι γνωστοί που έχουν το Ζάπιο και αυτά ξέρουμε. Αναμαρμαρώθηκε το Παναθηναϊκό στάδιο, χορηγήθηκαν χρήματα από τον Αβέρο και μαζί με τον Ζάπα δημιουργήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 1896, που σήμερα ακόμη και οι φυλές της ζούγκλας, της όποιας ζούγκλας στον πλανήτη, ξέρουν για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι ένα δώρο που έκανε αυτή η μικρή Ελλάδα στα 200 χρόνια του νεοελληνικού κράτους από τους εθνικούς ευεργέτες. Άρα δεν πρέπει να λησμονούμε, είναι αχαριστία να μιλάμε για τα ευεργετήματα, να μιλάμε για το Πολυτεχνείο. Ναι, αλλά το Πολυτεχνείο έγινε από κάποιον Στουρνάρα, από κάποιον Κοσίτσα και από κάποιον Αβέρο. Αυτοί οι τρεις δημιούργησαν το Πολυτεχνείο, δημιούργησαν τα πανεπιστήμια, δημιούργησαν υποτροφία. Ο Γεώργιος Αβέρο δημιούργησε το Αβερόφιο Εφηβείο, αυτό που ήταν οι φυλακές ανηλίκων, στο χώρο που μεταγενέστερα μέχρι το 1971 ήταν οι φυλακές όπου ήταν οι στρατιωτικοί και οι πολιτικοί κρατούμενοι. Και τώρα είναι τα δικαστήρια του Αρείου Πάγου και του Εφετείου Αθηνών. Είναι δημιουργήματα των εθνικών ευεργετών. Ο Γιώργος λοιπόν Αβέρο, δεν λέω άλλα, η Αβερόφιλος Γεωργική Σχολή της Λάρισσας, όσοι είστε από τη Θεσσαλία και την ξέρετε, πρέπει να ξέρετε ότι η Αβερόφιλος Γεωργική Σχολή σήμερα
βγάζει δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες, φοιτητές από τη σχολή αυτή. Και είχε την πρόνοια ο Γεώργιος Αβέρος όχι μόνο να χαρίσει, όχι μόνο να δωρήσει, αλλά να εξασφαλίσει εσαή τη λειτουργία με πόρους που έβγαιναν από μετοχές που είχε στην Εθνική Τράπεζα και τα έσοδα από τις μετοχές να ενισχύουν τη διατήρηση των σχολών ή των ευεργεσιών. Τα λέω αυτά για να κλείσω το θέμα αυτό με τον Γεώργιο Αβέρο, λέγοντας μόνο αξιότιμοι κύριοι και κυρίες, διότι σήμερα εδώ μέσα σε αυτόν τον ναό της Δημοκρατίας, όπως τον αποκαλούμε πλέον στην αίθουσα αυτή της Παλιάς Βουλής, είναι ένα από τα εκλεκτότερα ακροατήρια που μπορεί κάποιος ομιλητής να απευθύνεται υπεύθυνα με αυτά που λέει. Ο Γεώργιος Αβέρος με τη διαθήκη του άφησε ένα τεράστιο πλούτο που αν τον απαριθμούσα θα βλέπατε ότι είναι 34 κληροδοτήματα από τη διαθήκη του Γεωργίου Αβέρου. Δεν τα μνημονεύω καν αυτά. Λέγω όμως μία παρατήρηση και την κλείνω αυτή την ιστορία με τους εθνικούς ευεργέτες. Γιατί την Κυριακή που μας πέρασε, στον Μαραθώνα στη Νέα Μάκρη έγινε μία πανηγυρική εκδήλωση για τη συμβολή των εθνικών ευεργετών στην πανηγεννησία και στο στήσιμο του ελληνικού κράτους. Εκεί υπόθηκαν για τους ευεργέτες εκείνα που έπρεπε να υποθούν κατά τη διάρκεια του 2021. Τα σχολικά βιβλία της χώρας μας μπορεί να μιλάνε για 1002 άλλα πράγματα. Σε κανένα γνωστικό αντικείμενο των σχολικών βιβλίων δεν αναφέρεται καν η λέξη εθνικός ευεργέτης. Και όταν ρωτήθηκε περιφερόμενο στο Ζάπιο Κυριακή πρωί μία ομάδα γενναιότητων του Λυκείου αν ξέρετε ποιος είναι ο Ζάπας, η απάντηση που δόθηκε είναι μπασκετμπολίστας του Πανιωνίου, γιατί ήταν ένας ζούπας μπασκετμπολίστας, όχι μπασκετμπολίστας. Τι σημαίνει αυτό από την κοινή? Δεν υπάρχει το σεβασμό να επικεντρωθούμε στο βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά είναι μέσα στο βιβλίο. Διότι η βιβλιοπαρουσίαση για αξιότιμοι κύριοι και κυρίες δίνει ο συγγραφέας ερεθίσματα για να επεκτείνει αυτά τα οποία γράφει μέσα. Για τον δωρικό Αβέρο. Δεν μπορεί να μην πούμε για τον Αβέρο. Τώρα, από το δωρικό Αβέρο θα ήταν άστοχο να αναφερθώ εγώ μετά τα όσα δεδομένα και με τέτοια τεχνική απεικόνηση και ιστόρηση έχει δείξει ο Ναύαρχος λίγο πριν από μένα και ήταν άστοχο να επαναλάβω πράγματα που είχα ετοιμαστεί για να κάνω, αλλά θα σημειώσω μόνο δύο. Ένα είναι ότι το δωρικό Αβέρο, εκτός από την πολεμική του δράση, σημείωσα από το λαό στο λεξικό και από την ιστορία του Βαγγελτζίνη δύο πράγματα. Πρώτον, ότι όταν ο Ναύαρχος Παύλος Κουκουλιώτης, αθετώντας εντολή, ας το πούμε εντολή, δεν ξέρω πώς μπορώ να το πω αυτό, του Ναυάρχου του Άγιου, ότι δεν πρέπει να πάει στα Δαρδανέλια, εκεί ήταν τα πυροβολία που απέτρεπαν να βγουν μία μέσα στο Αιγαίο, εκείνος αδιαχώρησε, πήγε με το δωρικό Αβέρο και εξουδετερώσε τα πυροβολία των Τούρκων με αποτέλεσμα να έρθουν μέσα στο Αιγαίο τα πλοία. Και δεύτερον, πάλι με τον ίδιο τρόπο και που το γράφει η ιστορία του Βαγγελτζίνη, είναι ύμνος για το πολεμικό μεταλλικό, ότι εξουδετερώνοντας, απελευθερώνοντας παντελώς το Αιγαίο από τον τουρκικό στόλο, προπροστατούντος του δωρικού Αβέρου, δόθηκε η δυνατότητα να μην μπορούν οι Τούρκοι να στέλνουν στρατεύματα πλέον προς τα Βαλκάνια. Αυτά είναι
αλλά και από το περιοδικό το λεξικό του φάκελο. Δεν είναι δηλαδή αυτά που εγώ λέω ή λέει ο οποιοδήποτε, αλλά είναι επιλεγμένες ιστορικά καταγεγραμμένα πράγματα. Άρα, η συμμετοχή του φορητικού αυτού αβέρου ήταν σημαντική για την απελευθέρωση του Αιγαίου και την παρεμπόδιση του τυπών πλοίων να ανεβοδιάζουν τα Βαλκάνια, αφενός, και ήθελα να πω κλείνοντας ότι το χωρικό αβέρο και για τις κοινωνικές σχέσεις, επιτρέψτε μου να πω, είχε την τύχη και την έβγη και την δόξα να παραδεθεί στους συμμαχικούς στόλους ως νεότερο πλοίο στη σέψη του βασιλέα της Αγγλίας Γεωργίου του Πέμπτου, μαζί με τον συμμαχικό στόλο, το νεότερο τότε πλοίο, το δωρητό αβέρο, και ταυτόχρονα να βρεθεί πάλι στη σέψη του βασιλέα της Αγγλίας έκτου Γεωργίου του Πέμπτου ως θρύλος πλέον των πλοίων που μετήκαν στο στόλο των συμμαχικών. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Μπορεί να ευχαριστήσω και πάλι το κύριο Δελινάκη. Να κρατήσετε το βιβλίο, όχι μόνο για να το διαβάσετε, αλλά να το έχετε και σαν παρακαταθήκη μνήμης και για τους νεότερους που θα έρθουν πίσω από εμάς μέσα στη βιβλιοθήκη, γιατί είναι ένα ιστορικό κόσμημα. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε και να κάνω μια παρέμβαση και να αναφερθώ στον ιερέα του Πανηγυρόπουλου, του Απέλλου, ο οποίος πραγματικά στο πνευματικό επίπεδο, διότι καλά τα υλικά, αλλά χρειάζεται πνεύμα και ψυχή, είναι αυτός που συσπήρωσε το Απέλλου, συσπήρωσε το πλήρωμα και μαζί με τον Πότιδα Μιλάτη και τον κ. Μακάκη του Συνδικόρου ήταν ένας από τους προτεργάτες της σωτηρίας του Απέλλου. Συνεχίζουμε με το βιογραφικό συγγραφέα του Ναβάρχου Ιωάννη Νικολάου Καβιλάκη. Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 16 Δεκάτου του 1944. Η σύνθεση σχολή ναυτικών των Κιμών στις 20 Ενάτου του 1959 και αποφύτησε στις 5 Ενάτου του 1964 ως μάχημος συνοφόρος. Ως συνοφόρος υπηρέτησε στα μητροπολιτικά κύλα Δόξα Έτος και Βέλος. Ως αντιποπτηριακός υπηρέτησε ως ύπαπος στον ακαδημικό Νίσα, στον αποτελευτικό Αμπραγίλα, στον Πεπολιτή, καθώς και σπούδασε σχολεία του Διάβου. Ως υποπτηριακός υπηρέτησε στην Κύπρο, ως κυβερνήτης των φυλακάτων τα 1, τα 3, τα 6 και στο Φίβι Λεβέντες. Μετά κυβερνήτης στον ακαδημικό Αγιώτη. Ως Πλουτάρχης ήταν κυβερνήτης στο Ματαό Πανιώδος, ύπαρχος στο Ατροπηλικό Βέλος και σπουδαστή σχολεία παιδών επιχειρήσεων στις ΗΠΑ, λαμβάνοντας το αντίστοιχο πτυχίο στην Αθηνική Σχολή Πολέμου και ως κυβερνήτης του Αρμοναουργό Ρόδο. Ως αντιπλήριακος διετέλεσε διευθυντής σπουδών στη Σχολεία Παιδών Επιχειρήσεων, διευθυντής στη Σχολή Ναυπηγείας του Τυπάνου, ματάρχης Α1, Α2 στο Επιτελείο του ΑΣΥΜΑ, εθνικός αντιπρόσωπος του ΝΑΤΟ στην Επιτροπή Εξετάσεων Θεμάτων Ανθρωπίνου Πολέμου και διευθυντής στον Αφραντούσο. Ως πλήριακος διετέλεσε επικεφαλής στη διεύθυνση των ασκήσεων στο Συμμαχικό Στρατηγείο του ΝΑΤΟ στη Μόνης του Βελγίου, διευθυντής Α2 στο Γέννη, διοικητής πλήρων αποφάσεων και διοικητής πλήρων αποφάσεων. Ως αρχιπλήριακος ο Ναύαρχος διετέλεσε διευθυντής στη διεύθυνση αντιπληκτικής πολιτικής του Γερετάκη. Μετά την αποστρατεία του για 5 χρόνια, 1915-2000, διετέλεσε άμεσο σύμβουλος στην ΟΤΕ, ομάδα του Υπουργικού Ελέγχου Εξωτερικής Πολιτικής Νέας Δημοκρατίας, η οποία τότε βρισκόταν στην αντιπολίτευση, έκανε πολλές εμφανίσεις πολιτικά πάνω, ενώ συνέγραψε πολλά σχετικά άρθρα. Εργάζεται ως διευθυντικός τέλεχος για περίπου 10 χρόνια στις ακαδημαϊκές εταιρείες Practice City και Cloud Maritime Corporation. Διετέλεσε μέλος και σύμβουλος της επικοινωνίας στην Ιντερπάνικο και αντιπρόεδρος του Ελληνικού Φόρουμ. Έχει γράψει πολλά από τα συναντηριακά περιοδικά. Είναι παντρεμένος με την Δέσπο Παπαδοπούλου,
έχει ένα ιό του πανεπιστήμιου πάνω κάτω και δύο εγγόνια, τον Γιάννη και την Γεωργία. Κύριε Νάταρχε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεκίνησε βέβαια από καλύτερα στην ηλικία μου, γι' αυτό δεν μ' άρεσε το διάλα. Εντάξει, δεν τα κρύβω πια. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών την Πάσης Ελλάδος, τον κύριο Ιερώνυμο, που μας έστειλε σήμερα το πρωτοσύγγελο, ο πρωτοσύγγελος μας έστειλε το πρεσβύτερο Ηλία Πρασινός. Ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Είναι μεγάλη τιμή η Εκκλησία να συμμετέχει σε αυτά και μου κάνει εντύπωση πόσο γρήγορα απάντησε. Το που έστειλα την ιστορία σε λίγες ώρες είχα πλήρη απάντηση. Με σφραγίδες, με ενθουσιαστικά πραγματικά. Κάλεσα την Εκκλησία, διότι όπως υπόθηκε ήδη, ο ρόλος του Παπανικολόγου, του Αρχιμανδρίτου του Στόλου, ήταν πολύ μεγάλος, ήταν πολύ σημαντικός, ο αξιασικός του πλήρου. Θα αναφερθώ και σε αυτό αργότερα. Ήθελα να ευχαριστήσω τον αρχικό γνωστικό, τον κύριο Κατάρα, τον Άβασο Κατάρα, ο οποίος έφυγε, μου είπε λόγω μιας δύσκολης αντιμετώπισης υποχρεώσεως. Έχοντας κάνει αρκετά χρόνια δίπλα σε αρχηγούς του Μιγέλη, τον κύριο Λαγκάρα, τον κύριο Δοντρικό, ξέρω τι σημαίνει να είναι κάποιος αρχηγός του αρχηγού που δεν έχει καιρό για τίποτα. Τόσο πολλές υποχρεώσεις και τόσο βάρος, που ακόμα και να είναι πολύ μεγάλη τιμή και να το ευχαριστώ ιδιαίτερα. Όπως είπε ο Γιάννης ο Ρόβερτος, η πολιτική βρίσκονται σε έναν αναβασμό λόγω προεκλογικής σε λίγες μέρες από τις εκλογές και πολύ μικροημένα, πάρα πολύ μικροημένα, όλοι είναι οι περισσότεροι εκτός εθνών, σε περιοδίες, σε οδηγίες. Οπότε δεν παρεξηγώ, πολλοί φίλοι δεν ήταν. Και το γραφείο του Πρωθυπουργού με εντυπωσίασε πόσο γρήγορα απάντησε ότι δεν μπορεί όμως να μου περάσουν την πράγματι και στο εσωτερικό. Ο Βαγγέλος Ευρυμαράκης, ο φίλος μου, από πριν τον ξέρω, έστειλε εδώ την ίδια την Ευρυμαράκη, που δεν ακούησε. Είναι κάπου εδώ, ευχαριστώ, εμπεριπτώσει. Αυτοί που... Ευχαριστώ. Πάρα πολλοί άλλοι απαντήσαν ότι δεν μπορούμε. Ένας ο οποίος θέλει πολύ θερμό χαρισμό σε όλους μας είναι ο Διονύσης Χατζηδάκης, που όλοι τον ξέρετε, σε χρόνια δήμαρχος του Παλαιοφαλίου και τώρα βουλευτής. Είναι στα Χανιά μας και τους σχέδους. Είναι ιδιαίτερα συγκεκριμένος που βλέπω τόσους πολλούς να βάζουν εδώ πέρα, τόσους νόμους μεγαλύτερους από μένα και μικρότερους από μένα. Και είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά και κάποιες μου είπε ότι εδώ πέρα είναι η ζωντανή ιστορία του ναυτικού. Μπορεί και να μην έτσι, τελικά. Ποιο να μου ευχαριστήσω, το κάνει εδώ πέρα. Είπα το Γιάννη Ροβέρτο, ξέροντας πόσο το βαθύνει το πρόγραμμα του, ότι είναι σήμερα μαζί μας είναι πολύ σημαντικό. Το γνώρισα αρκετά χρόνια πριν, στο ανέφερε, συχνά το πρόγραμμα μαζί. Είναι η καφετέρια, εγώ ήμουν στο ναυτιλιακό κομμάτι, τότε έγραφε στην Ελευθερινή, έγραφε τη δεύτερη σελίδα κάθε μέρα καινούριο άτομο. Κάτι που πραγματικά φτάνει. Να γράψει κάθε μέρα ένα καινούριο άτομο. Πολύ χαρισματικό καλό, ένα που κάνει με τόση μεγάλη επιτυχία. Είναι βουλευτής για δεύτερη φορά σε μια αρκετά δεύτερη περιοχή που έχει καταφέρει μέχρι το μεγάλο να φυγήσει και σωστά είναι ο λόγος του, αν τον ακούτε σίγουρα στις τηλεοράσεις, είναι πάντα γνωστός, είναι πάντα με επιχειρήματα. Δεν να καβγάζει, ούτε να βρίζει, ούτε να... Πάντα με επιχειρήματα, με σωστά επιχειρήματα.
Γιάννη, σε ευχαριστώ και πάλι για τα καλά σου λόγια. Θέλω να ευχαριστήσω και τον άνθρωπο του Ιακώβου. Βεβαίως. Το Γιώργο Ιακώβου δεν είχα γνωριστεί. Τώρα το λέτε στην τηλεοράση, σαν σύμβουλος του Πρωθυπουργού. Διάβασα γι' αυτό. Έχει κάνει μια εξαιρετική αναπτύσση στα αεροδρόμια. Τώρα είναι πρώτος της αεροπορικής βιομηχανίας. Κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Και πραγματικά πώς ρίξει το χρόνο και το εκτιμώ ιδιαίτερα. Εκτιμώ πάρα πολύ αξιωματικούς, αλλά και μικρότερους που κάνουν και μια μέτρηση εδώ. Αυτό δεν είναι εύκολο. Ο οποίος αξίζει φαίνεται και μετά. Εκτός από μέσα του άνθρωπο, φαίνεται και μετά. Και η πορεία το δείχνει πολύ μεγάλη. Για το φίλο του Μιχάλη Ματσέκη έχουμε και τόσα. Τι άλλο να πω. Εγώ τον γνωρίζω σαν πορεία και έχω δει έναν δικαστικός τριάμβος που δεν ξέρω πώς θα το πετυχαίνω. Έχει γράψει 10 βιβλία, είναι εξαιρετικός ομιλητής σε πάρα πολλά πάνελ από παρακολουθήσεις στις παρουσιές του. Είναι πρόεδρος του Ελληνικού Ευρωπαϊκού Συνδέσμου που έχει προηγηθεί πριν η Ελλάδα της Ευρώπης, πριν μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από εκεί περάσαμε για 5 άνθρωποι, έτσι σαν πρόεδρος. Ο Στασινόπουλος, ο πρώην πρόεδρος, ο Γιάννος ο Πεσπαντρόπουλος, και άλλοι για 5 σελίδες. Σίγουρα ο Μιχάλης ο Ματσέκης ανήκει στην πνευματική ελίτ, το πιστεύω πραγματικά. Και τον ευχαριστώ πολύ. Θα πω και για το βιβλίο. Δεν έχω πολλά, έχω καλή στήριξη από τον όλα. Δεν ξέρω τι να προσθέσω. Είχα πολλούς ενδιαφέρον να μου φοβάσω. Γιατί είχα ενδιαφέρον. Γιατί ο πατέρας μου ήταν τόσο χαμηλό τόπο να μου. Ήμουν παιδί ακόμα όταν παρελάβαμε τους τύπους ζωγράφης, συγγράφης, προτόσεων που έρχονται στις δεύτερες να δω τι έγινε, πώς έχει ο Αβέλ, πώς ο Καρνέλ πήγε στην αμήνωνα πόστο. Και ο ίδιος το καθήκον μας κάναμε. Δεν νομίζω ότι έκανε κάτι σημαντικό. Όλοι οι αγιονομοί είναι μόνο σημαντικό να μην συμμετείς. Αλλά ο πατέρας μου ήταν στο ελληνικό βαθμό. Αργότερα, άλλη μια αρχή και ο συμμετείχε φίλος του Διοσέστος λέγε έχεις αδικηθεί, έχεις κυρία να σε κάνουν άβατο, δεν μπορεί. Δεν δεχόταν με τίποτα. Γιατί έφτασε στο βαθμό του Κυριάκου να πάρω κι άλλους τέσσερις τον οδηγιακό λόγο. Δεν το κατάλαβε, δεν το δεχόταν. Βέβαια η μάνα μου διαμαρτύρεται, διότι αν είχαν τους βαθμούς θα το έχει σύνταξη μέχρι. Αλλά δεν βλέπω το θέτει. Έλεγε έφτασα πλοία από το κρέος του μεγάλου μας. Δεν μπορώ να πάρω. Και όχι μόνο. Του προτείνω να γίνει ο Μάκης. Το απέλυσε κατηγορηματικά. Δεν το έφερε. Τι άλλο μπορώ να σας πω για αυτό. Το τι έχει κάνει ακριβώς δεν θα το αναλύσω. Θα σας το διαβάσει. Γιατί πραγματικά είναι όλα αυτά προσπάθησα να τα διασταυρώσω όσο γινόταν στην περιγραφή του Ευρωπαϊκού. Προσπάθησα να τα διασταυρώσω και σε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ το βιβλίο του Δρακόπουλου. Ο κ. Δρακόπουλος είναι εδώ, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ο σύγχρονος συγγραφέας του Αστυνομικού Πεπέ, έχει γράψει 10 βιβλία, τα οποία το κάθε βιβλίο έχει 2 τόμους, 5 τόμους έχει το μεγάλο, που δίνει τις καταθέσεις των ανθρώπων. Αυτό που ήταν στην διεύθυνση, αυτό που ήταν οτιδήποτε, που λένε πώς γίνανε τα πράγματα. Οπότε μπορούσα να τα διασταυρώσω και να δω ότι είναι έτσι ακριβώς είναι. Θα αναφερθώ όμως, όπως είπα πριν, στον πατέρα του Αρχιμανίου του Στόλου, γιατί ο πραγματικόλογος το διαβάζει στο βιβλίο, πώς και εσύ το διαβάζει. Όταν ο Βαβαίος
να αποφασιστεί όχι το ελληνικό του κρύου, μάζεψε το πλήρωμα και άρχισε να λέει. Παιδιά που θέλουν να δουλειάξουν το θετικό μας καράβι, το βαστάει από την ψυχή σας. Τέτοιο άδικο τέλος θα έχει με το καράβι μας. Θα μας καταργιόταν τον ουρανό, οι ψυχές του νιαούλη, του κανάλι, της Βουλίνας. Δεν θέλει να ψυχικάσει τον αγγελό, να βάλει τον κουριό του. Να κλαίει, να μας εξοργίζει, να μας εξοργίζει, να μην αφήσουν το πλήμα του. Και πράγματι το πλήμα ξεσηκώθηκε. Και ο πατέρας μου ήταν ο μοναδικός αρμοδός σημαντικός, γιατί ο κυβερνήτης είχε φυγεί έξω προσπαθώντας να πάρει εντολές για αυτό που δεν μπορούσε να μας πάρει. Περιγράφει κατάσταση πώς ήταν τότε. Την ζωή των Γερμανών, το κράτος είχε παραλύσει. Ο υπουργός Ναυτικών είχε παραιτηθεί, ο πολιτής αυτός σε λίγες μέρες μετά. Ήταν ανέφερος στην Παγγέλης τότε. Η ηγεσία του Ναυτικού τότε ήταν πιο πανάξιοι να πάει. Ήταν πιο πανάξιοι να πάει. Αγέναμε στο Κενερίνο. Τρομερός να πάει. Άφασε μετά ο Καβαδίου. Αυτοί πετυχάνε έναν άθλο, έναν τεράστιο άθλο να αποδημήσει ο στόλος. Και βέβαια είχαν δείξει τον κύριο Πάρη, στους μονάδες Κώστα. Θέλαν να βγουν τα τοπιλικά, τα 10 τοπιλικά, τα 5 υπομήθια. Το Λαμπέρο που ήταν 30 ετών παλιό καράβι, με τόσα προβλήματα, με τιμή ταχύτητα, με παραπάνω τον κύριο Πάρη. Είχαν αμφιβολίες. Να πάρουν, να το κάνουν, ρωτάγαν τους συμμάχους, σύστημα και λέγανε εντάξει, ευπρόσδεκτος, αλλά πρέπει να μην υπάρχουν μεταγγελίες, για το οποίο να φύγουν επαναστατικό τρόπο. Ο πατέρας μου, αν ήθελε, δεν το διανοείται κάποιος να δουλειάξει το καράβι. Το είπα ότι πήγε τους είπα ότι έχουμε το λέω το δουλειάξει, το δουλειάξει, το δουλειάξει. Δεν μπορούσε το έτσι. Εμείς ήδη να δουλειάξουμε τώρα πέρα, σαν το καράβι. Πραγματικά φύγανε μέσα στην νύχτα, περνώντας πάνω από ένα κοπέδιο, το οποίο δεν ξέρατε τι άκρες έχουν ενεργοποιηθεί όλοι. Στο πράγμα δεν τους αφήνανε. Και καθώς την άκρη της έκοψε το πράγμα και νύχτα. Ο Αγγέλης με λάθος πληροφόρηση. Ο είπα που θα πήγε, είπε ότι το πλήρωμα και παραστατισμένο στον χώρο. Δεν το έκανε. Οπότε, προς Θεού εγκροβολήστε, περιμένετε, επενδύεται ο Κορισής και είπε παράκριση του Πρωθυπουργού να μην βρεθεί ο Αβέο. Δηλαδή, είχε κινητό του πτήσουμε κιόλας. Ο Λαγόρος όταν γύρισε και του καλύπτει το καράβι, πήρε τη βενζινάκια του, δεν είχε βενζινάκια του, αντωνάψε και έτρεξε τους προλάβει. Και τους πρόλαβε κάποιες τις μέρες, όταν πλησίαζε η βάρκα. Το πλήρωμα εξαγγελμένο για φύγε, δεν σε φέρνει, δεν το δάμε. Ο πατέρας μου προσπάθησε να τους ερεμήσει και ανέβηκε ο Λαγόρος. Με τα δεκοπτή τα έθνα, ο πατέρας μου με το σπαθί μου του το έδωσε και του έκανε κάποιο άνθρωπο. Και ο κυβέρνης του είπε, κράτησε πώς χρειάζεται. Ανεβήκανε στην γέφυρα και ο Λαγόρος με διαταγή από το γέννη του λέει να γυρίσουμε πίσω. Να γυρίσουμε να το γυρίσουμε. Το θέμα είμαστε το γέννο, δηλαδή δεν θέλω να γυρίσουμε πίσω, πώς θα γίνει. Αλλά και αν γυρίσουμε πίσω, στο 15 που περάσαμε μπορεί να έχει ξαναδεπληθεί. Μπορεί να πέσουμε σε τάγη. Ο Λαγόρος το σκέφτηκε λίγο, καλαδεύτηκε και μετά από λίγο είπε, μην το έχεις να συνεχίσει. Και έστειλε σήματα στο γέννη, το γέννη κατάλαβε. Καταρχήν το διαβεβαιώσαμε τον πατέρα του ότι οι προθέσεις του πληρώναμε και έχουν κάτι πατριωτικές. Έτσι δεν πάνε στα εξάρτητα, δεν μας σου το κάραβε. Και έτσι το γέννη επίσης και έστειλε σήμερα ότι θα βοηθήσω μέσω των ακτών της Πελοποννήσου σιγά σιγά και με προστασία του συμμάχου και κάθε καθόλου πήγε στη Σούλα και μετά στην Αλεξάνδρεια. Υπάρχει πολύ μεγάλη σημασία, η οποία θα σας αφήσω να διαβάσετε το θέμα από περισσότερα. Για το βιβλίο που έχει γίνει με τέτοιο τρόπο για να διαβαστεί. Όταν αρχικά το είχα γράψει ήταν γύρω σε 250 σελίδες. Άρχισα να πω γύρω και κάτι το έχω θέσει σε 140 σελίδες. Γιατί
χωρίς να χρειάζεται να σου. Χωρίς να χρειάζεται να είσαι καλά, χωρίς να ξέρεις ότι μπορεί να είναι καλά. Και ένας αυτός πολίτης που είναι διακρίνει το όλα, μπορεί να το διαβάσει. Δεν θα πω περισσότερα, πραγματικά όταν με ώρες το άλλο δεν θα πω θα να κουράσω. Άλλωστε μας περιμένει έξω μια μικρή εξήγηση που θέλω να το πω να σας κάνει και μεγάλη που είναι κάνει σήμερα. Πραγματικά δεν πιστεύω ότι θα γεμίσει η μεταπολιτή. Στο συγγνώμη για αυτό το κάθεται όρθι που δεν έχει αφήσει. Υπάρχει εντελώς. Θα επανέλθω για το πολιτικό ναυτικό. Το πολιτικό ναυτικό πραγματικά ήταν πάντα στην πρώτη γραμμή. Ό,τι αν συνέβαινε στην Ελλάδα, το ναυτικό, το πολιτικό ήταν στην πρώτη γραμμή. Όταν χτύπαγε ο Πεάνας, θα ξέρετε ο Πεάνας, όταν χτύπαγε ο Πεάνας, το ναυτικό ήταν εκεί. Και δεν το άσχονται στην πακέτα της Αλατίνης, στην πακέτα της Σύνανης. Όλοι το ξέρετε. Αυτή η επανάσταση στην ουσία τι έγινε. Πόσο βοήθησε την επανάσταση να μην δεν δυνάμει τώρα. Έτσι ο Κανάδης και όλους που είναι όλοι πόσο βοήθησαν. Αν προχωρήσω και πιο πολλά και πιο πολύ διελέχθη το τι έκανε ο Αβέρ. Καταλαμβάνει τον ελληνικός χώρος, έτσι, σε επανάσταση του Συγγνώμη. Να προχωρήσουμε το 40 τα οποία είμαστε στο Ιόνιο. Και βοηθάμε όσο μπορούσαμε τον αγώνα. Αλλά το κορυφαίο που πρέπει να τονιστεί, νομίζω ότι αυτό πρέπει να το πούμε και να το αναπούμε. Ο στόλος απολύμησε, έφυγε σύντομος ο στόλος και πήγε να πολεμήσει. Ήταν εύκολο. Ήταν εύκολο αυτό η κύρνα. Δεν μιλάμε για 100-200-500. Οι άνθρωποι που φύγαν με το στόλο ήταν 2.750 άνθρωποι. 2.750 άνθρωποι που αφήναν τις οικογένειες τους, τη γυναίκα τους, το παιδί τους, τους άλλους του γονείς τους ελευθερμένους, τους αφήναν στην τύχη του κατακτητού. Και φεύγανε χωρίς να μπορούν να ξέρουν να απογίνουν αυτοί. Πόση ψυχική δύναμη χρειάζεται για να το κάνει κάτι. Υπήρχαν και άνθρωποι που υποψήφισαν και δεν φύγανε. Ήταν λίγοι. Λοιπόν, για αυτούς έχουν γραφτεί πολλά και πολύ λίγοι ξέρουν το τι είχε. Πολλοί ξέρουν, πολύ λίγο ο Ναύρος ο Καταγάς, ο Σεβαστός Ναύρος Καταγάς, που δεν είναι σήμερα στην πρόταση μας, στην αυτός ο κομμείο, για αυτό τα γρήγορα και καλά, έχει γράψει μια ποιητική συλλογή, στην οποία χαρακτηρίζει την απολυμία του στόλου σαν το δεύτερο μεγάλο όχι. Έτσι που λέει και πιο γενναίο κι αυτό. Ήταν πραγματικά κάτι το φανταστικό, ένα ολόκληρο ναυτικό να φύγει και έρθω από το πέρα να το συγκρίνει με το τι έκανε το γαλλικό ναυτικό. Έτσι, το περίπου Πορπά. Ένα σαλμάνια, πήγαν όλα χρόνια τα αρχίδια τα οποία και τα ελληνικά μέσα ήταν παντού, σε ό,τι επιχείρηση έγινε, στα Οδοκιάννη, στην απόβαση της Σικελίας, στην απόβαση της Νότια Γαλλία, και στην Νορμανδία. Ακόμα και στην Νορμανδία είχαμε δύο δουλειές. Να έχουμε και στη σημερινή εποχή, να έχουμε και στη σημερινή εποχή. Στην εισβολή στην Κύπρο, ποιος θα είναι μπροστά μας. Το πολεμικό ναυτικό. Ο Τσομάκης που το πλέει. Τον είχα παραδώσει ένα χρόνο και πριν. Είναι ο άνθρωπος που έκανε μια εξήγηση αυτοκτονίας για να χτυπήσει τον λογικό στόλο, γιατί δεν το θέλει αυτή σήμερα να το σκάσει. Να πάμε και παρακάτω. Κουρμάρι το 1987 τι έγινε. Είναι μαζί μας εδώ ο Ναύρος αυτός στόλος ο οποίος δεν έφτιαξε. Τι έκανε τότε. Ήταν διοικητής της δεύτερης μήνες ανατολικών και πήγε στο Βόρειο Αιγαίο με την εντολή να βοηθήσει τον χώρα. Λίγος δεύτερη. Θα βοηθήσει από τον χώρα. Το έχει το καταλάβει, βέβαια. Ήταν λόγια από το πέρσο και ήταν πίσω. Και ο μέσα που είναι. Και ο Ναύρος τα σέβεται.
ήταν εκεί πέρα. Το πολεμικό ναυτικό ήταν. Αν κάτω από τι έγινε, πώς έγινε. Άνθρωποι του ναυτικού θυσιαστήκαν. Θέλετε να πάμε και πιο πρόσφατα στην Ανατολική Μεσόγειο. Ποιος ήταν. Πολεμικό ναυτικό ήταν. Τώρα που μιλάμε και καθόμαστε ωραία εδώ πέρα, μια φρεγάτα μαζί στον πρώτο του βάζο. Τι είδα. Στην πρώτη γραμμή. Το πολεμικό ναυτικό λοιπόν, όπου και να γίνει, θα είναι μπροστά. Γι' αυτό όλοι μας, εμείς οι παλιοί, κάναμε οι καινούργοι, οι νέοι, πρέπει να ακολουθήσουν, αλλά για να ακολουθήσουν πρέπει να ξέρουν τι κάνουν οι παλιοί. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Θέλω να σε ευχαριστήσω και πάλι κάποιοι που ήρθατε όλοι εδώ και θα χαρώ να σας πω έναν για να σας ευχαριστήσω. Θα ακολουθήσει μετά τα συγκεκριτικά λόγια του κ. Νοβάκου, θα ακολουθήσει μια ακόμα μεγαλύτερη συγκεκριτική στιγμή, καθώς θα έχουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε τον ίδιο τον ήρωα, τον Ναύαρχο Κώσταντα Μιλάτη, σε συνέντευξή του να περιγράφει με άκρα ταπεινοφροσύνη, θα το διαπιστώσετε κι εσείς, αυτά τα οποία ήδη ακούσατε και θα διαβάσετε στο έργο. Ξέρει η γερμανική επίθεση. Έχουμε καμινάς επιθέσεις από γερμανικά στούγας. Έχασαν την δουλειά. Και όλες οι δύο χώρες είπαν ότι οι Γερμανοί συντομοποιούν τους ανθρώπους στην Αθήνα. Κατά αυτό βέβαια είναι και η άγγελος στον ναυτικό, δεν το ναυτικό. Τουλάχιστον όσοι γυρίζουν στα οποία συνεχίσουν τον πόλεμο. Έχουμε σε ανάγκη τη Μέση Ανατολή. Ο πρώτος από την Κρήτη. Η Ρυθμά, αυτή την τελεία, ξεκίνησε το Απέλλα. Το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης, αυτό προηγουμένως η Γερμανία να ανοίξει τον Άγιος στους διάβλους του Μασάρα. Αλλά ένα αριθμητικό αγγλικό έκανε ενδιαφέρον. Από εκεί το μαγείο μέρη της Στάλια, είναι σε πίσω και μας εφομάξει με σέξη τα παρόλα με την Ευρωπαϊκή. Κάνουμε την τελευταία διαδρομή και είναι θα έτοιμοι να σας οδηγήσουν την έξω. Μας είπε, αυτό μας ενίσχυσε εμάς και εξηγήσαμε το οποίο σχεδόν μεσάνισα. Και τώρα εξηγήσαμε την Παύλα και προχωρήσαμε και στάσαμε στην Ιστάλια, πήγαμε το φάρμα πίσω και ρίξαμε τα πράγματα κάτω, κατεβάσαμε, πήγε άρχισε το φάρμα και πήγαμε. Εσείς τώρα δεν μπορούσατε να πω ότι τόσο και ο Νίτης όσο και ο Ήταλος, ο Μένιταλος και η τηλεφώνηση. Πρέπει να φύγει βέβαια. Δεν ήταν μέσα. Και ο Νίτης ήταν σε Λατίνα και προσπαθούσε να πάρει μια μεγάλη σάλα. Δεν έπεσε κανένα μικρό στο περάσει. Ότι είμαστε τώρα να το στηρίσουμε και διαπάνησης. Ίσως δεν μπορούμε και ότι ίσως δεν μπορούμε να σχέση με τα μοντισμούς. Αλλά και το απολύτω θα είναι τσακωμένη. Μπορεί αυτή η διάρκεια, περιμένει η γάμα, πρέπει όσο θα πρέπει είδα την Αθήνα, είχα πάρει όπως αντιλάξαμε το κάτω. Δεν τελευταία που μιλάει, δεν σκέφτεται.
Είναι άξιος γιος του ναυτικού του Κώστα του Γέροντα, που όταν ήταν ο αρχηγός ήταν αντιπλήριακος επιτελής στον ΓΕΘΑ, στην αμυντική πολιτική, ένας πανέξυπνος άνθρωπος με πολύ μεγάλη μόρφωση. Όταν πήγα στην ιστορική υπηρεσία και με υπερέφθη ο Παναγιώτης ο Γέροντας, δεν ήξερα καν τι ήταν η ζωή. Είναι ο πρώτος άνθρωπος που με υπερέφθη, μου υποδέχθηκε και με ξενάγησε μέσα στην ιστορική υπηρεσία και με βοήθησε να βρω όλα τα σχετικά με τον πατέρα μου στην Τουρκία. Είναι ένας άνθρωπος που ξέρει την ιστορία του ναυτικού σωλή, πραγματικά. Έχει καταφέρει σε 560 σελίδες, αν δεν κάνω λάθος, ένα βιβλίο με θορμή σαν καφέτου να συνοψίσει όλη την ιστορία του ναυτικού μόνο το 1821 μέχρι το 1945. Αυτό πραγματικά έχει αυτόχρονα. Σίγουρα ο σκύλου του πατέρα δεν ήθελε να πάει. Ξέχασα να ευχαριστήσω και έχουμε εδώ πάρα πολλούς ανθρώπους της Δημοτικής Αρχής του Χωραγού, των Βρυσίων και του Γαλατσίου είναι ο δήμαρχος εδώ. Δεν ξέρω, ο Ψηλόπουλος που είναι ο... Το δήμαρχος εντάξει. Αυτός ο άνθρωπος που ήταν τώρα, ο κ. Ψηλόπουλος, ήταν ναύτης του γραφείου του Βερολίνου στο Βερολίνο που με κυβέρνησε στην Κύπρο. Ένα παιδί μορφωμένο, ένα πολύ ψυχολόγο που είχε μια καταδεχτήρια επαγγελματίας και τώρα κοντά με βοηθάει, με μετακινεί που έχω τους πολύ αγαπητά. Θα τελειώσω ευχαριστώντας ποιον. Ο Πετρός ο Κασταλίας είναι παλιός δημοσιογράφος, ακόμα δημοσιογραφή και με βοήθησε πάρα πολύ στην προβολή του γεγονότος αυτού και διάλυση από πολλά μέσα ενημερώσεως. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ήταν νεαρός